Αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητές συναδέλφισες, καταρχήν να πούμε ότι η διαδικασία που αφορά τις αλλαγές της αυτοδιοίκησης και της διακυβέρνησης του κράτους θέλει υπομονή και θέλει και πολλή δουλειά. Θεωρώ ότι ακούγοντας και τον Υφυπουργό Εσωτερικών αλλά κυρίως τον Πρόεδρο της Επιτροπής της Διαβούλευσης που έχει συγκροτηθεί στο Υπουργείο Εσωτερικών πριν λίγο, τον Γενικό Γραμματέα, τον κύριο Πουλάκη, θα έλεγα ότι καταρχήν βλέπει κανείς ότι υπάρχουν καλές προθέσεις. Όμως, και αυτό αποδεικνύεται και με τη συγκρότηση της Επιτροπής, και η οποία μέσα από την επεξεργασία των θέσεων στόχο έχει κανείς να διαμορφώσει ένα κείμενο το οποίο προφανώς θα πάει προς την νομοθετική εξουσία, η οποία και θα βάλει σε εφαρμογή τους νόμους. Εδώ βέβαια θα πούμε ότι μέσα από το καλοπροαίρετο όλων αυτών των διαδικασιών, αυτό το χρονικό διάστημα, είχαμε κάποιες παραφωνίες τις οποίες θα πρέπει και να επισημάνουμε μέσα από το συνέδριό μας. Καλοπροαίρετα πάντα, αλλά ουσιαστικά. Γίνεται η συγκρότηση της Επιτροπής για το Σύνταγμα, που αφορά βεβαίως ένα νέο Σύνταγμα που πρέπει να αλλάξει, που θα πρέπει να κάνουμε ένα κράτος επιτελικό, ευέλικτο, αντικειμενικό και ουσιαστικό απέναντι στον πολίτη, και εμείς πιστεύουμε ότι έχουμε τις βέλτιστες πρακτικές μέσα από το τι εφαρμόζεται δίπλα από μας στις χώρες της Ευρώπης, και έχουμε και συγκεκριμένη πολιτική άποψη, αυτοδιοικητική άποψη. Έκανε αλγινή εντύπωση, και το δηλώνω παρουσία σας, το δηλώσαμε και δημόσια, σε αυτή την Επιτροπή. Για ποιο λόγο, και ζητώ απαντήσεις και σήμερα ακόμα, υπήρξαν δύο μέλη, εκλεκτά μέλη της αυτοδιοίκησης και της ελληνικής κοινωνίας, δευτέρου βαθμού, και όπως είπα και στο χαιρετισμό μας το πρωί, στο χαιρετισμό μου, θα πρέπει οι καλές προθέσεις να φαίνονται και στις πράξεις. Δεν είμαστε δεύτερης κατηγορίας αυτοδιοίκηση ή δήμοι. Είμαστε πρώτης κατηγορίας, και αυτό θα πρέπει να φαίνεται σε όλες τις πράξεις κυβέρνησης. Δεν μπορεί λοιπόν να είναι δύο άτομα για την αλλαγή του συντάγματος από τον δεύτερο βαθμό και να μην είναι κανένας από τον πρώτο. Θα μου πείτε είναι αποφάσεις του Μπαξίμου, του Πρωθυπουργού. Μεταφέρτε τις και τις μεταφέρουμε και εμείς μέσα από το live streaming. Και βεβαίως την εκλεκτή βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ, που ξέρω ότι έχει υπηρετήσει και την αυτοδιοίκηση επικουρικά και ουσιαστικά. Το δεύτερο, θα έλεγα, αγαπητοί συνάδελφοι, έχουμε υποστεί όλο αυτό το χρονικό διάστημα, και πρέπει να πούμε αλήθειες επιτέλους, η αυτοδιοίκηση, το bullying, ότι είναι απατεώνες, κλέφτες, ενώ όλοι οι άλλοι είναι άγιοι. Λοιπόν, δεν συμβαίνει αυτό. Δεν είναι η αυτοδιοίκηση το εκολαπτήριο παρανομίας, και οι δήμαρχοι και η δημοτική αρχή και οι περιφερειάρχες οι κλέφτες. Θα πρέπει να είμαστε πλέον πολύ προσεκτικοί εάν θέλουμε να κάνουμε μια ενωμένη Ελλάδα, μια Ελλάδα η οποία θα κοιτάει στο μέλλον, και κυρίως θα πρέπει να λέμε αλήθειες. Ξέρετε, πολύ εύκολα είναι όταν θέλουμε να προσποριστούμε διαχρονικά κάποιες εξουσίες που δεν δίνουμε, και όπως έχουν δοθεί σε όλες τις χώρες, είναι να πούμε εμείς είμαστε ηθικοί, δηλαδή κεντρική κυβέρνηση, κεντρική εξουσία διαχρονικά, και οι άλλοι είναι οι ανήθικοι. Αυτό θα πρέπει να σπάσει, και αυτό για να σπάσει
Καταρχήν θα πρέπει να υπάρχει ο νόμος ο οποίος να δίνει τον ίδιο εξεταστικό τρόπο σε όλες τις μορφές εξουσιών. Είτε λέγεται βουλευτής, είτε λέγεται υπουργός, είτε λέγεται περιφερειάρχης, είτε λέγεται δήμαρχος και η συναυτό. Δεν είναι δυνατόν να υπάρχουν συνεχώς οι νόμοι πως μια σπάθη πάνω από τον οποιοδήποτε αυτοδιοικητικό να του χρεώνει το οτιδήποτε ανα πάσα στιγμή και κυρίως να τον ακυρώνει μέσα στην ίδια την κοινωνία, μέσα από την αποπομπή του για πράγματα που δεν έχουν μόνο τελεσιδικήσει, δεν έχουν ούτε μία δικαστική απόφαση, έστω και πρωτόδικη. Αυτό και σωστά θεωρώ το έχουν κάνει για τους δημόσιους υπαλλήλους μέσα από τον νόμο Βεναρδάκη ή Κατρούγκαλου μάλλον, πριν το Βεναρδάκη. Αυτό που έχουν κάνει σωστά στους δημόσιους υπαλλήλους δεν ισχύει για τους αυτοδιοικητικούς. Και γιατί? Το τρίτο που δείχνει, αν θέλετε, μία όχι τόσο σημαντική πέραν της καλοπροαίρετης ρητορικά διάθεσης, είναι ότι δεν ακούμε τη λέξη ανάπτυξη. Ακούμε μόνο τη μιζέρια που θα πρέπει να διαχειρίζεται ο κάθε δήμαρχος, η κάθε δημοτική αρχή μέσα από μια διαδικασία μείωσης των πόρων, αύξησης των διαδικασιών, αύξησης των αρμοδιοτήτων, και δεν ακούμε όλο αυτό το χρονικό διάστημα τη λέξη ανάπτυξη. Βεβαίως θα πει κάποιος, μα τι λέει τώρα ο Πατούλης από το βήμα του θεματικού συνεδρίου? Ανάπτυξη με 7 χρόνια ύφεση μπορεί να πει κανείς? Ναι, λέμε εμείς, μπορούμε να πούμε τη λέξη ανάπτυξη. Πότε όμως? Όταν πραγματικά θα υπάρχει η μεταρρύθμιση του κράτους, η οποία θα δίνει τις αρμοδιότητες στις τοπικές κοινωνίες όπως έχουν γίνει σε όλες τις χώρες της Ευρώπης. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι η μεταρρύθμιση, την οποία εγώ πράγματι συμμετέχουμε με κατανόηση και καλοπροαίρετο τρόπο, που δεν είναι αδυναμία αυτή η συμμετοχή, είναι διάθεση να προσφέρουμε σε όποια κεντρική κυβέρνηση έχει την διάθεση να αλλάξει τα δεδομένα στο κράτος, στη διοικητική του δομή και στην αυτοδιοικητική του δομή. Είμαστε κοντά του εκεί. Όμως θα πρέπει να κατανοήσουμε επίσης ότι πρέπει να είμαστε ειλικρινείς. Εάν δεν υπάρχει διάθεση μεταβίβασης των αρμοδιοτήτων που οφείλουν να έχουν η τοπική αυτοδιοίκηση, οι δήμοι και οι περιφέρειες, τότε πραγματικά, και το δηλώνω επίσημα, θα δουν μια άλλη αυτοδιοίκηση. Την αυτοδιοίκηση των αγώνων, την αυτοδιοίκηση της δράσης, την αυτοδιοίκηση της αντίδρασης μαζί με τους πολίτες για τους πολίτες. Θέλω να ξέρετε ότι σε μια τέτοια διαδικασία εμείς έχουμε τον τρόπο με τον οποίο μπορεί να υπάρξει ανάπτυξη στη χώρα. Και αυτό θα πρέπει διαχρονικά οι κεντρικές κυβερνήσεις να πούν γιατί τόσα χρόνια και τώρα δεν έχει γίνει αμέσως. Γιατί δεν αφήνουν την τοπική κοινωνία να αποφασίζει για τον τόπο του, για να μπορέσει πραγματικά να υπάρχει τοπική ανάπτυξη και μέσα από τις τοπικές αναπτύξεις να υπάρχει η ανάπτυξη της χώρας για μια δυνατή Ελλάδα. Θα πρέπει να μας υποθεί δυνατά γιατί δεν τρέχουμε, και ελπίζω να τρέξουμε προς αυτή την κατεύθυνση. Εμείς ως Κεντρική Ένωση Δήμων Ελλάδος, με τον βραχίωνα της επιστήμης του ΙΤΑ και της επιστημονικής γνώσης, έχουμε όλες τις αυτοδιοικητικές απόψεις οι οποίες υπάρχουν σήμερα σε όλη την Ευρώπη. Τα νούμερα τα οποία θα παρουσιαστούν και αύριο είναι τραγικά για τη χώρα μας στο επίπεδο της επικουρικότητας και βεβαίως της απόφασης τοπικής κοινωνίας για την τοπική κοινωνία.
Και αυτά τα νούμερα δεν είναι νούμερα τα οποία είναι αυθαίρετα. Είναι νούμερα εφαρμογής των άλλων χωρών απέναντι στην αυτοδιοίκηση. Ένα παραδείγματος νούμερο, το οποίο είναι ένα νούμερο ανάπτυξης για την τοπική κοινωνία, είναι το 11,2% του ΑΕΠ, τα οποία διατίθενται στην αυτοδιοίκηση από την κεντρική κυβέρνηση. Ο μέσος όρος των χωρών της Ευρώπης. Δεν μπορούμε με αυτό το νούμερο εμείς να είμαστε πολλαπλάσια 10 φορές πιο κάτω από αυτό το νούμερο έναντι της αυτοδιοίκησης. Αυτό σημαίνει ότι είμαστε οπισθοδρομικοί σαν χώρα, είμαστε μια χώρα που αλλού πηγαίνουν οι υπόλοιποι και μονομερώς πηγαίνουμε εμείς κάπου αλλού, και μακάρι αυτή η πορεία να έχει φέρει όχι 7 χρόνια ύφεσης, να έχει φέρει 7 χρόνια ανάπτυξης. Είναι θλιβερό. Ακόμα και η Ουγγαρία, η Εσθονία, οι οποίες μπήκανε πριν λίγο στην Ευρωπαϊκή Ένωση, να έχουν κάνει μεταρρυθμίσεις, μεταβιβάζοντας τις αρμοδιότητες στους Δήμους, και αυτό να έχει δώσει ήδη 2 και 3 χρόνια ανάπτυξη σε αυτές τις χώρες. Θα έλεγα, με τους ανάλογους πόρους, κύριε Χατζηδάκη, θα έλεγα, αγαπητοί συνάδελφοι και συναδέλφισες, ότι η προσπάθεια την οποία θα κάνει η Κεντρική Ένωση Δήμων Ελλάδος όλο αυτό το διάστημα θα είναι καταρχήν να δημιουργήσει τις προϋποθέσεις μέσα από την εξωστρέφεια την οποία ήδη έχει ξεκινήσει προς την Ευρώπη, προς το Κογκρέσο, οι οποίοι έχουν ήδη βγάλει την αυτοδιοικητική Ευρωπαϊκή Χάρτα, που έχει τεθεί η εισήγηση του τι εφαρμόζεται σε όλη την Ευρώπη, και αυτό ζητούν να εφαρμοστεί και στην Ελλάδα. Και το ζήτημα είναι, εμείς έχουμε αυτή τη διάθεση? Θέλουμε ως χώρα πραγματικά να κάνουμε εκείνο το οποίο ως υπέρβαση έχει γίνει όλα αυτά τα χρόνια? Θα σας πω λοιπόν επιγραμματικά τι πρέπει κατά την άποψή μας να γίνει άμεσα μέσα από αυτή την Επιτροπή και ως νομοθεσία του κράτους. Καταρχήν θα πρέπει να υπάρξει αναβάθμιση τοπικής αυτοδιοίκησης στο νέο σύστημα διοικητικής οργάνωσης του κράτους με την εγκύτητα και την επικουρικότητα.